Καλέσατε τον Εθνικό Οργανισμό Παροχής Υπηρεσιών Υγείας. Το ωράριο εξυπηρέτησης κοινού είναι 7 το πρωί έως 3 το μεσημέρι. Για οποιαδήποτε πληροφορία μπορείτε να επισκεφθείτε την ιστοσελίδα μας www.eope.gov.gr. Ευχαριστούμε που μας καλέσατε. Έχετε καλέσει το Οδοντοτεχνικό Εργαστήριο Εφαρμοσμένης Προσθετικής Ιωάννης Πυριδάκη. Το εργαστήριό μας λειτουργεί από το πρωί 9 με 2 και το απόγευμα 6 με 9, Δευτέρα έως Παρασκευή. Ευχαριστούμε που επικοινωνήσατε μαζί μας. Δίκτυο συνεργείων αυτοκινήτων Bosch Car Service. Παρακαλώ περιμένετε. Bosch Car Service Network. Please hold the line. Thank you for calling Pavlidis Marble Granite. Please hold. Ευχαριστούμε που καλέσατε την Pavlidis Μάρμαρα Γρανίτες. Παρακαλώ περιμένετε. Έχετε καλέσει την ID Telecom. Για να μιλήσετε με το τμήμα εξυπηρέτησης, πατήστε το 1. Για το τμήμα πωλήσεων, πατήστε το 2. Για το τμήμα τεχνικής υποστήριξης, πατήστε το 3. Για οτιδήποτε άλλο, παρακαλούμε περιμένετε. Καλέσατε το Ιάκεντρο. You have called Ιάκεντρο. Για ελληνικά, πιέστε 2. For English, press 3. Per Italiano, digitare il 4. Pour le français, appuyez 5. Έπιπλο Pro. Σας ευχαριστούμε για την προτίμηση που μας δείχνετε και κάνουμε πραγματικότητα αυτό που εσείς απαιτήσατε. Έπιπλο Pro. Κάνει το έπιπλο κομμάτι της ζωής σας. Καλέσατε την εταιρεία Λάλιζας ΑΕ. You have called Λάλιζας Hellas SA. Εάν γνωρίζετε το εσωτερικό νούμερο του συνεργάτη μας, πληκτρολογήστε το τώρα. Ιδάλλως περιμένετε να συνδεθείτε με τη γραμματεία. If you know the extension number of the person you wish to talk to, please dial it now. Alternatively, please wait to be connected to the reception.